που γεννηθήκαμε και μένουμε τόσα πολλά χρόνια στην Πειραϊκή, είμαστε πολύ τυχεροί, γιατί και θάλασσα βλέπουμε και τα βράχια γύρω γύρω μας αγκαλιάζουν, από το Σκαφάκι μέχρι τον Παϊκούτσι. Είναι ένα κομμάτι δικό μας, έτσι το αισθανόμαστε. Και τι δεν μας θυμίζουν? Τα μικρά λιμανάκια τους που σχημάτισαν λιμνούλες για να κάνουμε εμείς μικρά παιδιά από τα μπάνια μας να τρέχουμε από το σπίτι κατευθείαν στα βράχια και από εκεί στη θάλασσα. Η κάθε οικογένεια, λιγοστές τότε βέβαια, ούτε πολυκατοικίες υπήρχαν, μόνο μικρά σπίτια, να έχει το δικό της μικρό λιμανάκι. Αλλά και την καθαρή Δευτέρα στα βράχια πάλι τρέχαμε να παίξουμε τον αετό, να φάμε, να γιορτάσουμε. Άλλες φορές πάλι θυμάμαι που καθόμαστε στη σκάλα της ταράτσας και βλέπαμε από το σπίτι τα καράβια να φεύγουν το λιμάνι και βλέπαμε τα βράχια να στέκουν εκεί σαν να τα αποχαιρετούσαν μαζί με εμάς. Ήταν τόσο δικά μας τα βράχια που νομίζαμε ότι κάποιος τα έστησε εκεί για μας, έτσι το φανταζόμαστε τότε. Ήταν κάτι το ξεχωριστό. Αξέχαστα χρόνια. Πέρασα αξέχαστα χρόνια, αλλά και κακές αναμνήσεις. Θυμάμαι τότε στο βομβαρδισμό στο λιμάνι το 1940, πάλι στα βράχια τρέξαμε για να σωθούμε από τη φωτιά που έτρεχε παντού. Τα χρόνια πέρασαν και τίποτα δεν άλλαξε. Στα βράχια μας και στην καρδιά μας. Εκτός από τα κάγκελα που κάποιος δήμαρχος έβαλε γύρω γύρω, σαν να θέλει να μας απομονώσει από αυτά που όλοι μας είμαστε μαζί.